Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου στο YouTube. Για όσους μπαίνουν για πρώτη φορά, ονομάζομαι Φιγένεια Μπάκα και είμαι Pilates Instructor. Τελειώνει το καλοκαιράκι, τελειώνουν τα μπάνια και επιστρέφουμε σιγά σιγά στα σπίτια μας να προετοιμαστούμε για το χειμώνα και έτσι όπως έχουμε φάει και αρκετά, έχουμε ανάγκη για πολλή γυμναστική, να ξεμουδιάσουμε και να ενεργοποιηθούμε. Σήμερα θα μπούμε σε ένα καινούριο κύκλο βίντεο, θα παραμείνουμε στην εγκυμοσύνη, αλλά θα πάμε στο τελευταίο τρίμηνο, όπου πρέπει να είμαστε περισσότερο προσεκτικές και να εστιάσουμε στους στόχους μας. Οι στόχοι σε αυτό το τρίμηνο της εγκυμοσύνης είναι πως πρέπει να διατηρήσουμε μεν τη φυσική μας κατάσταση, αλλά δεν θέλουμε ούτε έντονη γυμναστική, ούτε ακραίες θέσεις. Μην μου πάτε και μου κάνετε crossfit, μην κάνετε τρεξίματα, ποδήλατα και πράγματα που θα σας ανεβάσουν τους παλμούς και θα είναι πολύ έντονα για εσάς. Νομίζω πως το πιλάτες και η γιόγκα είναι ό,τι πρέπει για αυτή την περίοδο. Σήμερα σας έχω ετοιμάσει κάτι πάρα πολύ ωραίο και σίγουρα είναι ένα από τα αγαπημένα μου βίντεο. Γιατί θα χρησιμοποιήσουμε την αγαπημένη μου μπάλα, όπως έχετε καταλάβει τη λατρεύω, γιατί δημιουργώ τέλειες ασκήσεις πάνω στην μπάλα και θα έχει και ιδιαίτερες ασκήσεις που θα σας βοηθήσουν να ανοίξετε, να ξεμουδιάσετε. Εγώ μπαίνω στον 8ο τώρα και αυτό που νιώθω ότι έχει το σώμα μου ανάγκη είναι να ανοίξω, να τεντωθώ, έτσι να ξεμουδιάσουν οι μυς μου που νιώθω ότι μέρα με τη μέρα βραχύνονται. Επίσης, σε αυτό το στάδιο της εγκυμοσύνης πρέπει και να ενεργοποιήσουμε τους μυς της πιέλου, να τους δυναμώσουμε, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να μάθουμε και τρόπους να τους χαλαρώνουμε. Οπότε σήμερα, καθ' όλη τη διάρκεια του βίντεο, θα σας δίνω και οδηγίες και μικρά tip που θα σας βοηθήσουν να μάθετε πώς μπορείτε να ενεργοποιήσετε και να χαλαρώσετε τους μυς της πιέλου. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από καθιστή θέση. Μην ξεχάσετε να έχετε κοντά σας ένα μπουκαλάκι νερό, οπωσδήποτε, μία πετσετούλα και να μην είστε ξεκούραστες. Δεν πάμε να κάνουμε γυμναστική αν νιώθουμε ότι έχουμε λίγη κούραση, ότι σήμερα έχουμε κάνει πολλά πράγματα. Σας θέλω χαλαρές. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε, όπως είπα, από καθιστή θέση. Τα ποδαράκια θέλω να είναι σε ένα άνοιγμα λίγο μεγαλύτερο από αυτό των ισχύων. Χαλαρές τελείως. Πάμε πρώτα να πάρουμε τις αναπνοούλες μας. Όπως είπαμε, οι αναπνοές θα μας βοηθήσουν και στον τοκετό. Λοιπόν, η αναπνοή του πιλάτες να θυμίσουμε ότι είναι από τη μύτη εισπνοή και εκπνοή από το στόμα. Οπότε θέλω χαλαρά τα χεράκια πάνω στους μυρούς μας και από εδώ εισπνέουμε από τη μύτη και βγάζουμε από το στόμα. Θέλω, άμα νιώθετε άνετα, να κλείσετε τα ματάκια, να είστε χαλαρές τελείως. Πάμε σιγά σιγά, εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Προσπαθούμε να φουσκώνουμε την κοιλίτσα μας σαν μπαλόνι, να κατεβάζουμε τον αέρα μέχρι κάτω, ώστε να εκπαιδευτούμε στη διαφραγματική αναπνοή. Πάμε να βγάλουμε άλλη μία φορά. 5 αναπνοούλες έτσι για να ξεκινήσουμε. Και από αυτή τη θέση, με τα χέρια πάνω στους μυρούς, θέλω απλά να λυγίσουμε λίγο γόνατα και να τεντώσουμε προς τα πίσω. Δεν θέλω να εστιάσουμε τόσο στη λεκάνη, όσο στο να ζεστάνουμε καλά τις αρθρώσεις μας. Χαλαρά, χαλαρά. Τέλεια. Πολύ σημαντικό επίσης σε αυτό το στάδιο της εγκυμοσύνης είναι η κινητικότητα του σώματος. Πρέπει να παραμείνουμε δραστήριες και να ενεργοποιήσουμε την κινητικότητα όλου του κορμιού. Οπότε σήμερα θα κάνουμε πάρα πολλές ασκησούλες και πιο λειτουργικές που θα συνδυάσουμε εμείς του άνω κορμού με του κάτω κορμού. Τέλεια, θέλω να μείνετε εδώ, να σηκώσουμε λίγο φτέρνες, να πατήσουμε έτσι την ποδοκνημική μας άρθρωση. Να ξεμουδιάσει. Ωραία. Μπορούμε εδώ να δουλέψουμε λίγα κυκλάκια στις αρθρώσεις μας. Τέλεια. Και από εδώ πάμε σιγά σιγά στη λεκάνη μας, όπου θέλω από αυτή τη θέση να κάνουμε μία οπίστια κλίση της λεκάνης και μία πρόστια κλίση της λεκάνης ή με απλά λόγια για να μαθαίνουμε σιγά σιγά και αυτές τις ονομασίες. Θέλω να φέρουμε όσο περισσότερο μπορούμε τον αφαλό μας προς το στήθος και ξαφνικά να πάμε προς τα πίσω. Προς τα μέσα έρχεται ο αφαλός και ανοίγει, μακραίνει από το στήθος. Τέλεια, κάνω μία σύσπαση μπροστά και ανοίγω. Πάμε να βάλουμε και την αναπνοούλα στο παιχνίδι. Βγάζουμε αέρα καθώς ερχόμαστε μπροστά
Με εισπνοή ανοίγουμε πάλι, τέλεια. Διατηρούμε χαλαρούς τους ώμους, δεν θέλω εδώ πέρα να είμαστε πιεσμένες. Τέλεια. Αργά, δεν θέλω αύξηση της έντασης όπως σας είπα. Τέλεια. Και από εδώ πάμε να χαλαρώσουμε και να κάνουμε λίγους κύκλους. Τα χεράκια πάλι πάνω στους μυρούς και από εδώ ερχόμαστε και δουλεύουμε λίγες στροφούλες. Τέλεια. Ξεκινάμε προς τη μία κατεύθυνση. Ωραία. Βγάζουμε και τον αέρα μας έτσι ωραία. Δουλεύουμε γύρω στις 10 επαναληψούλες από τη μία πλευρά. Τέλεια. Και λίγο από την άλλη. Τα ποδαράκια μας σταθερά στο έδαφος, να νιώθουμε το έδαφος, να παίρνουμε δύναμη. Ωραία. Ενεργοποιούμε καλά την κοιλίτσα μας που βοηθάει πολύ. Ωραία. Και από εδώ πάμε να χαλαρώσουμε στο κέντρο. Θέλω να φέρουμε χεράκια ανοιχτά στο πλάι και από εδώ να κλείσουμε προς τα μέσα και με εισπνοή να ανοίξουμε. Τέλεια. Κλείνω προς τα μέσα και ανοίγω. Καθώς κλείνω προς τα μέσα, κάνω και μια οπίσια κλίση της λεκάνης. Φέρνω τον αφαλό προς το στήθος και μετά ανοίγω. Ωραία. Και ανοίγω σιγά σιγά. Αυτό που συμβαίνει στο τελευταίο τρίμηνο της εγκυμοσύνης είναι πως καθώς το μωρό μεγαλώνει, πιέζει όλα τα όργανα, οπότε θα δούμε ότι και η αναπνοή μας δυσκολεύεται πολλές φορές, οπότε εμείς πρέπει να δώσουμε χώρο στους πνεύμονες, άρα θέλουμε ασκήσεις που να ανοίγει ο θώρακας. Έτσι, για να μάθουμε να αναπνέουμε έτσι καλά αυτούς τους μήνες, τους πιο δύσκολους. Τέλεια. Ένα τελευταίο. Ανοίγουμε χεράκια και χαλαρώνουμε. Τώρα θέλω από εδώ το αριστερό χέρι να κουμπίσει πάνω στην μπάλα, το δεξί να ανοίξει ψηλά προς τα πάνω και να έρθουμε και να κάνουμε μία πλάγια κάμψη με τη λεκάνη μας σταθερή. Δεν θέλω δηλαδή να φύγει η μπάλα και η λεκάνη προς τα εκεί, θέλω εσείς να είστε σταθερές και από εδώ να νιώσετε μία διάταση σε όλη τη δεξιά πλευρά του κορμιού σας, ειδικότερα κάτω από την περιοχή της ομοπλάτης και στα πλευρά. Τέλεια. Και να μείνετε σε αυτή τη θέση τουλάχιστον 15 δευτερόλεπτα. Ωραία, να ανοίξουμε έτσι καλά. Ερχόμαστε στο κέντρο, κατεβάζουμε δεξί χέρι, πάμε αριστερό ψηλά και αφού ισιώσουμε, σταθεροποιηθούμε, βρούμε την ισορροπία μας, φεύγουμε προς τα δεξιά. Τέλεια. Πλάι. Μένουμε και εδώ. Δεν θέλουμε να κάνουμε στροφή, μόνο μία πλάγια κάμψη, οπότε διατηρήστε μου το θώρακά σας μπροστά, ανοιχτό το στέρνο. Τέλεια, ερχόμαστε στο κέντρο. Από εδώ θα φέρουμε το δεξί χέρι έξω από τον αριστερό μυρό και θέλω τώρα να δοκιμάσουμε μία στροφή και να κοιτάξουμε προς τα πίσω. Τα πόδια πάλι σταθερά σε αυτή τη θέση. Τέλεια. Αλλάξουμε και πλευρά, από την άλλη. Ωραία. Και από εδώ θέλω να δοκιμάσουμε, να βάλουμε τα χέρια μας πάνω στην μπάλα για ισορροπία. Εδώ μπορεί να χάσουμε λίγο την ισορροπία μας στην αρχή. Θέλω να δοκιμάσουμε να σηκώσουμε το ένα πόδι και να πατήσουμε. Σηκώνω το άλλο και πατάω σιγά σιγά έτσι τα χέρια δυνατά πάνω στην μπάλα. Σηκώνω με εκπνοή και πατάω έτσι να δυναμώσουμε τον τετρακέφαλο γιατί σίγουρα θα έχετε πόνους στα γόνατα λόγω της αύξησης του βάρους. Οπότε θέλουμε οπωσδήποτε να δυναμώσουμε τετρακέφαλο και δικέφαλο, ώστε τα γόνατα να αντέχουν το βάρος. Τέλεια. Κατεβάζω, δουλεύουμε 10 επαναληψούλες σε κάθε πόδι. Τέλεια. Άμα θέλετε να το κάνετε λίγο πιο δύσκολο, μπορείτε ταυτόχρονα να σηκώνετε το αντίθετο χεράκι και να κάνετε μικρή στροφή του κορμού. Τέλεια. Και πατάω. Μία το ένα, μία το άλλο. Ωραία. Μία το ένα, μία το άλλο. Τέλεια. Και χαλαρώνουμε. Πάμε σιγά σιγά να αλλάξουμε θέση. Δεν θέλουμε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης γενικότερα να μένουμε πάρα πολύ ώρα σε μία θέση, γιατί πρέπει να ξεμουδιάζουμε τις αρθρώσεις μας. Λοιπόν, θέλω να κατέβουμε στο έδαφος τελείως και όπως είμαστε να έρθουμε και να ξαπλώσουμε στο πλάι πάνω στην μπάλα, σε αυτήν εδώ τη θέση. Στηριζόμαστε κανονικά στο έδαφος, η κοιλίτσα μας είναι αναπαυτικά πάνω στην μπάλα και από αυτή τη θέση θέλω να σηκώσουμε το ποδαράκι μας ψηλά και να το κατεβάσουμε πάλι. Με εκπνοή σηκώνω,
με εισπνοή κατεβάζω, τέλεια. Εκπνοή, εισπνοή χαμηλώνω. Θέλω η υποδοκνημική να είναι σε θέση point, τέλεια. Εκπνοή ανεβάζω, ωραία. Άλλα 5 και κάτω, 4, ωραία. 3, 2 τελευταία, 1 ακόμα, κατεβάζω ποδαράκι και από εδώ πάμε. Να μου φέρετε το ποδαράκι λίγο μπροστά και σιγά σιγά λίγο πίσω, πιο πίσω, από τη μέση γραμμή του σώματος. Το φέρνω σιγά σιγά μπροστά, τέλεια, ενεργοποιώ γλουτό και πάει πάλι πίσω. Άλλα 4, φέρνω μπροστά, πολύ ωραία και αργά αργά επαναφέρω. 3 τελευταία, μπροστά και επαναφέρω, σταθερά η κυλίτσα μας, 2 τελευταία, στο ρυθμό σας, ωραία, 1 τελευταίο, από εδώ πατάω το ποδαράκι και θέλω να μακρύνουμε το χέρι τελείως και να ανοίξουμε μια διατασούλα ωραία, τέλεια, χαλαρώνουμε και πάμε να αλλάξουμε πλευρά. Ωραία, και πάμε στην άλλη πλευρά όπως είπαμε. Θέλω να κάτσουμε αναπαυτικά πάλι πάνω στην μπάλα, χεράκι στη μέση μας, το κεφάλι στην ευθεία της σπονδυλικής και από εδώ πάμε να ανεβάσουμε το ποδαράκι με εκπνοή, με εισπνοή να χαμηλώσουμε. Ανεβάζω ψηλά και χαμηλώνω, ωραία. 8 και επιστρέφω. 7, εισπνοή, 6, τέλεια, 5, 4, 3 ακόμα, 2, σφίξτε μου καλά γλουτό, 1 τελευταίο, κατεβάζω το ποδαράκι και από εδώ θέλω να μου φέρετε ποδαράκι μπροστά και σιγά σιγά με εκπνοή πίσω. Εισπνοή μπροστά για 9, εκπνοή πίσω, ωραία σταθερά η λεκάνη μας. Εισπνοή 8 και επιστρέφω. 7, τέλεια, εκπνοή. 6, εκπνοή. 5 τελευταία, ωραία. Και πίσω, 4 ακόμα, τέλεια. 3, 2, 1 τελευταίο, χαλαρώνουμε, πατάμε το ποδαράκι μας στην αρχική θέση και από εδώ πάμε να κάνουμε μία διατασούλα, σαν ένα τόξο σκεφτείτε, τέλεια, έτσι άνετα εδώ, πάνω στην μπάλα, θα σας βοηθήσει πολύ να ανοίξετε και χαλαρώνουμε σιγά σιγά και ερχόμαστε στην αρχική μας θέση. Λοιπόν, τώρα θέλω να πάμε πάλι να κάτσουμε λίγο στην μπάλα, αλλά αυτή τη φορά θα γυρίσω στο πλάι, γιατί θέλω να κατέβουμε λίγο προς τα κάτω. Θέλω λοιπόν να έρθουμε σε αυτή τη θέση, στην οποία μας στηρίζουν τα ποδαράκια μας, το κεφαλάκι το έχουμε είτε εδώ χωρίς στήριγμα, διαφορετικά αν νιώθουμε πιο άνετα, ακουμπάμε χεράκια πίσω από το κεφάλι. Λοιπόν, εδώ θέλω να κάνουμε λίγα βηματάκια μικρά μπροστά, ώστε οι γλουτοί μας να βγουν έξω από την μπάλα και από εδώ θέλω να ανεβάσουμε ψηλά τη λεκάνη και με εισπνοή να κατεβάσουμε σιγά σιγά. Εκπνοή ανεβάζω, εισπνοή χαμηλώνω, ωραία. Εκπνοή ψηλά, εισπνοή πίσω. Άλλα 7 και χαμηλώνω. 6, πολύ ωραία. 5, 4, 3, ωραία. 2, σφίγγω καλά γλουτούς. 1 τελευταίο, μπορούμε αν θέλουμε να μείνουμε εδώ και από εδώ να σηκώσουμε φτέρνες και να πατήσουμε. Σηκώνω και πατάω, τέλεια, ψηλά και κάτω. Άλλα 3 και κάτω, 2, ωραία. 1, πατάω και από εδώ τώρα θέλω να κάνουμε μισό βηματάκι πίσω και από εδώ με τα χέρια πίσω από το κεφάλι πάμε να τεντώσουμε λίγο πόδια, να σφίξουμε τετρακέφαλο και με εισπνοή να επανέλθουμε χαμηλά. Εκπνοή τεντώνω αν θέλω και τα χέρια, εισπνοή χαμηλά, ωραία. Εκπνοή μακραίνω το σώμα, εισπνοή μαζεύω. Άλλα 3, τέλεια, εισπνοή πίσω. 2, ωραία. 1 τελευταίο και από εδώ χαλαρώνω και παίρνω μία ανασούλα. Τέλεια. Αφού καθίσαμε κάτω θα σας πάω σε 2 πολύ ωραίες ασκήσεις που θυμίζουν λίγο και το κρεβάτι του πιλάτες, αν έχετε δοκιμάσει. Θα πατήσουμε το ένα ποδαράκι πάνω στην μπάλα, με τη μητούλα να κοιτάει ελαφρώς προς τα έξω. Τα χέρια είναι δίπλα στη λεκάνη και από αυτή τη θέση
Οθούμε με τα χέρια λίγο το στέρνο μας να έρθει προς τα έξω. Δεν θέλω να μου είστε έτσι χαλαρές. Ανοίγω θώρακα. Το άλλο ποδαράκι δεν το έχω κεντρικά γιατί προφανώς θα έρθει πολύ κοντά στην μπάλα και θέλω να είναι και πιο άνετο. Το ανοίγω λίγο προς το πλάι, τεντωμένο. Και θέλω από εδώ έξω ο θώρακας και δοκιμάζω να τεντώσω το πόδι και με εισπνοή να λυγίσω. Ωραία. Εκπνοή. Τεντώνω μακριά, εισπνοή λυγίζω κοντά μου. Εκπνοή μακραίνω, εισπνοή λυγίζω. Ανοιχτός ο θώρακας. Ωραία. Άλλα 4 και πίσω. 3. Εισπνοή. 2 τελευταία και λυγίζω. 1. Τέλεια. Και από εδώ μπορούμε να στρίψουμε, να κάνουμε μια ωραία διάταση με το ένα ποδαράκι πάνω στην μπάλα. Σιγά σιγά να έρθουμε στο κέντρο και να αλλάξουμε ποδαράκι. Τέλεια. Τεντώνουμε το δεξί στο πλάι, τα χεράκια πάλι δίπλα στη λεκάνη και από εδώ εκπνοή τεντώνω, εισπνοή λυγίζω. Προσπαθώ να μην πέφτω πίσω, τα χέρια μου υπενθυμίζουν τη στάση που πρέπει να έχει το σώμα. Τέλεια. 7 και λυγίζω. 6. Ωραία. 5 και πίσω. 4. Ωραία. 3 τελευταία. 2. 1 τελευταίο και χαλαρώνω. Από εδώ σιγά σιγά θα έρθουμε να ανοίξουμε τα ποδαράκια μας στο πλάι. Θα στρίψω λίγο λοξά για να με βλέπετε. Χεράκια πάνω στην μπάλα και από εδώ θέλω να έρθουμε να ρολάρουμε σιγά σιγά προς τα μέσα με τη βοήθεια της μπάλας. Να μείνουμε σε αυτή τη θέση. Να πάρουμε καλές ανάσες. Ωραία. Ανοιχτός ο θώρακας. Τέλεια, πολύ ωραία άσκηση που μας προετοιμάζει πολύ ωραία την πίελο για τον τοκετό. Από εδώ θέλω να έρθουμε γονατιστές, χεράκια πάλι πάνω στην μπάλα και τι θα δουλέψουμε. Θέλω να κάνουμε ένα roll down προς τα κάτω, αφού έρθουμε προς τα κάτω να ανοίξουμε θώρακα και αφού ανοίξουμε θώρακα να τραβήξουμε λίγο την μπάλα προς το στέρνο μας. Απομακρύνω πάλι την μπάλα, ξεκινάω και ρολάρω από την ουρίτσα μου, τελευταίο το κεφάλι έρχεται στην ευθεία του κορμιού μας. Βάζω, ξεκινάω το κεφάλι προς τα μέσα, τέλεια, αργά αργά έρχομαι εδώ, ανοίγω, βγάζω κεφάλι έξω, στέλνω λεκάνη προς τα πάνω και από εδώ έρχομαι, τραβάω λίγο κοντά μου την μπάλα, στέλνω πίσω τους ώμους, ξανακατεβαίνω, έρχομαι ρολάρω πάλι, από την αρχή, χαλαρώνω, πολύ ωραία και τώρα θέλω να έρθω σε μια θέση μόρου, από αυτή τη θέση, ανοιχτά τα πόδια για να είναι άνετα η κυλίτσα και ρολάρω λίγο με την μπάλα προς τα μέσα. Τέλεια. Χαλαρώνω, έρχομαι σιγά σιγά ψηλά και πάμε σε 2 τελευταίες ασκήσεις από όρθια θέση. Έχουμε κάνει αρκετά καινούργια πράγματα σήμερα. Πάμε να κλείσουμε σιγά σιγά από όρθια θέση τώρα για λίγα ποδαράκια. Όπως είμαστε, θέλω να κρατήσουμε την μπάλα στα χέρια, μπροστά στην κυλίτσα μας χαλαρά, τα ποδαράκια στο άνοιγμα της λεκάνης και από εδώ θέλω να κάνουμε λίγα καθίσματα και με εισπνοή να ανέβουμε ψηλά. Έχουμε ξανακάνει καθίσματα, σας έχω πει ότι είναι πολύ ωραία άσκηση και θα σας βοηθήσει ειδικότερα στον τελευταίο μήνα της εγκυμοσύνης. Κατεβαίνω, εισπνοή ανεβαίνω ψηλά, άλλα 5 και πάνω, 4, ωραία, 3 και ανεβαίνω, 2, ωραία, 1 ακόμα, χαμηλώνω και πάμε εδώ για μικρά bounce προς τα κάτω, για 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, χαλαρώνουμε ψηλά. Τελευταία άσκηση λοιπόν, λίγο πιο ιδιαίτερη, θα έρθουμε να καθίσουμε πάνω στην μπάλα και από εδώ θέλω να δοκιμάσουμε να στρίψουμε το αριστερό πόδι προς τα έξω, δεν την έχουμε ξανακάνει, σας θέλω λίγο προσεκτικές και με το δεξί να αγκαλιάσουμε ελαφρώς την μπάλα, να τη μαγκώσουμε ας πούμε. Από αυτή τη θέση θα δουλέψουμε τους μυς της πιέλου, πώς τους χαλαρώνουμε και πώς τους ενεργοποιούμε όπως σας είπα στην αρχή. Όπως είδατε λαχάνιασα κι εγώ, ίδρωσα μαζί σας. Λοιπόν, μπορείτε να πιείτε λίγο νεράκι και να κάνετε μία παύση.
Τι θα δουλέψουμε από εδώ? Χεράκια αναπαυτικά. Θέλω το πόδι να ξεκινήσει λυγισμένο το πίσω και από αυτή τη θέση έρχομαι. Κλείνω λίγο το σώμα προς τα μέσα, κάνω και μία οπίστια κλίση της λεκάνης όπως σας είπα πριν και έρχομαι, τεντώνω το πόδι και ανοίγω όλο το σώμα. Λυγίζω, κλείνω μέσα και ανοίγω. Τέλεια. Κλείνω και ανοίγω. Νιώθω μια ωραία διάταση εδώ. Ωραία. Κλείνω προς τα μέσα και ανοίγω. Ωραία. Άλλα δύο και ανοίγω προς τα έξω. Ένα τελευταίο. Ανοίγω και από εδώ τώρα θα κάνουμε μια πλάγια κάμψη προς το αριστερό πόδι. Τέλεια διάταση. Πιάνει όλο το σώμα πραγματικά. Ωραία. Χαλαρώνουμε. Στρίβουμε από την άλλη πλευρά. Ωραία. Λυγισμένο ξεκινάει και το πίσω πόδι και το μπροστινό. Το μπροστινό είναι πάντα λυγισμένο. Χεράκια αναπαυτικά. Και από εδώ κάνουμε μία οπίστια κλίση, και στην εκπνοή ερχόμαστε και ανοίγουμε. Ωραία. Εισπνοή εδώ. Εκπνοή, ανοίγω. Ωραία. Κλείνω προς τα μέσα. Εκπνοή, ανοίγω, τεντώνω το πίσω πόδι. Ωραία. Και ανοίγω. Άλλα τρία. Ωραία. Τεντώνω. Δύο. Ωραία. Ένα τελευταίο. Και από εδώ θα μείνουμε με τεντωμένο το πίσω πόδι και θα κάνουμε μια πλάγια κάμψη πάνω στο δεξί. Ωραία. Χαλαρώνουμε σιγά σιγά. Ερχόμαστε στο κέντρο. Παίρνουμε μια ανασούλα. Ελπίζω να νιώθετε όμορφα. Κουραστήκαμε λίγο σίγουρα. Κάναμε λίγο παραπάνω, αλλά άξιζε νομίζω τον κόπο. Λίγες ανασούλες όπως ξεκινήσαμε. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Όπως ξεκινήσαμε ακριβώς. Χαλαρά κατεβάζουμε τον αέρα μας στην κοιλίτσα. Φουσκώνουμε διαφραγματική αναπνοή. Και από εδώ πάμε λίγες στροφούλες στους ώμους. Τέλεια. Να ανοίξουμε. Ωραία. Ανοίξτε χεράκια ψηλά. Μία στροφούλα. Τέλεια. Και ολοκληρώνουμε. Κουρασμένες, συντρωμένες, αλλά χαρούμενες. Ελπίζω να σας άρεσε, αλλά πώς θα το μάθω αν δεν αφήσετε ένα σχόλιο από κάτω. Περιμένω τα σχόλιά σας, τις απορίες σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε και subscribe στο κανάλι μου, οπωσδήποτε, για να ειδοποιήσετε κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βίντεο. Θα σας γράψω από κάτω στα σχόλια, στην περιγραφή, τι εξοπλισμό χρησιμοποίησα. Εγώ χρησιμοποιώ αυτή την μπάλα από την εταιρεία Άμυλα, όπως πάντα. Και μείνετε συντονισμένες, γιατί έρχεται ένα ακόμα βίντεο για το τρίτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης και ίσως το τελευταίο, γιατί μετά θα περάσουμε σε άλλα πράγματα. Και σας αγαπώ πολύ. Φιλάκια πολλά!